Θα γίνει 10 φορές. Επιτρέψτε μου, γιατί αυτή τη στιγμή βλέπουμε τον κύριο Θεοδωράκη να είναι στη Βουλή, νομίζω, στην είσοδο της Βουλής. Δεν είναι εικόνα παίρνουμε? Ναι. Και πηγαίνει προς την είσοδο της Βουλής να δούμε μήπως κάνει και κάποια δήλωση. Κύριος Κασιμάτης της κάμερας, ναι. Κύριος Κασιμάτης μαζί του. Ο καθηγητής. Δεν μπορώ να μιλήσω τώρα, γιατί... Όχι, αλλή μόνο. Θα είμαστε κοντά σας. Είμαστε με το Μανώλη το Γλέζο μπροστά και εγώ απευθύνθηκα στα μάτια κυρίως και τους είπα ότι μην έχετε φόβο, δεν πρόκειται να κάνω μιλούς στη Βουλή, και εκείνη τη στιγμή έπεσε κάτι, ποιο ήταν αυτό, χημικό απάνω μας. Εγώ να σας πω κάτι, αυτή τη μυρωδιά την είχα να την αισθανθώ από την ημέρα που πέθανε ο Πέτρουλος. Είχαν πολύ χημικά τότε. Ο Μανώλης ο Γλέζος λιποθύμησε και τον έχουμε μέσα. Εγώ θέλω να πάω τώρα μέσα, να τους δώσω στα μάτια, γιατί μερικοί ετοιμάζονται να ψηφίσουν το θάνατο της Ελλάδας. Ο Μανώλης και εγώ, ο Μανώλης, όπως ξέρετε, μπήκε πρώτος σε αντίσταση εναντίον των Ναζί και εγώ πήγα πρώτος σε αντίσταση εναντίον της Χούντας. Θέλουμε ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Παλέψαμε, αγωνιστήκαμε και νικήσαμε. Και τις δύο φορές. Και αυτή τη φορά θα νικήσουμε. Να είστε βέβαιοι. Δεν πρόκειται ο λαός να βάλει κάτω. Από εδώ και πέρα, όπως είπα, αρχίζει η βαριά λέξη προδοσία. Πάνω να τους τα πω με τα μάτια μου.